19 του μηνός Φεβρουαρίου, η ερημόμηνο αυτή, νυχτώνει, είναι 6,5 ώρα και μαζευόμαστε από το ψάρεμα. Τι μαζευόμαστε, μόνος μου είμαι. Λοιπόν, η ψαριά πήγε σχετικά καλά, γιατί αργήσαμε να ξεκινήσουμε. Αν δεν είναι 20, είναι 18 κιλά. Ακόμα σπαρταράνε. Μπαλαδάκι πρώτο. Ωραία ήταν η μέρα σήμερα. Να είμαι κι εγώ. Πάμε γιατί ξεπάγιασα.